Νομίζω πετύχαμε ό,τι περιμέναμε. Εντάξει, σίγουρα κρατάμε τη νίκη, το καλό ξεκίνημα σε αυτό το τουρνουά. Εμείς δείξαμε ένα αρκετά καλό πρόσωπο, κατά κύριο λόγο στην άμυνα. Αυτό θέλαμε εξ αρχής, να δείξουμε θέληση, ενέργεια, να παλέψουμε κάθε φάση. Νομίζω το καταφέραμε. Σίγουρα κάναμε κάποια λάθη τα οποία είναι αδύνατο να αποφευθούν και είμαστε μια νέα ομάδα και κάθε μέρα προσπαθούμε ένας να μάθει τον άλλο καλύτερα και να βγάλουμε και ένα αντίστοιχο πρόσωπο και στην επίθεση. Σε προσωπικό επίπεδο πώς ήταν? Τα προηγούμενα χρόνια ήσουν στις προπονήσεις και λοιπά, κόπηκε στο τέλος. Σήμερα, φέτος, περίμενες μέχρι την τελευταία στιγμή ουσιαστικά και ήρθε η ώρα για το ντεμπούτο, το οποίο ήταν και παραπάνω από ικανοποιητικό. Και με ουσιαστικό ρόλο στην ομάδα. Εντάξει, κοιτάξτε, να πω ότι είναι η καλύτερη στιγμή της καριέρας μου. Είναι δεδομένο, όλοι οι αθλητές, όλοι οι Έλληνες αθλητές παλεύουν για να είναι εδώ στη θέση που βρισκόμαστε εμείς αυτή τη στιγμή. Εγώ πάλεψα, όπως είπες και εσύ, τα προηγούμενα 2 χρόνια. Θεωρώ ότι πλέον φέτος μου δόθηκε αυτή η ευκαιρία. Είμαι έτοιμος εδώ να βοηθήσω την ομάδα και πάνω απ' όλα να παλέψω κι εγώ μαζί με τα υπόλοιπα παιδιά για το καλύτερο δυνατό για τη χώρα μας. Υπήρχε τράκ ή το τρακ φεύγει όταν ξεπερνάς τα 20-21? Εντάξει, είναι σίγουρα λιγότερο, γιατί το τρακ υπάρχει πάντα και θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει γιατί αλλιώς δεν προοδεύεις. Γιάννη, μια τελευταία ερώτηση. Αρκετοί από εσάς, εσείς βέβαια μεγαλύτερος από τους ρούκι, πρέπει να βρείτε την ισορροπία ανάμεσα στον ενθουσιασμό που έχει ένας καινούριος που μπαίνει σε μια τέτοια προσπάθεια και βεβαίως με το βάρος αυτού που περιμένουμε. Σίγουρα έτσι είναι. Έχουμε πολλά νέα πρόσωπα και πολλά παιδιά τα οποία είναι μικρότερα σε ηλικία. Όπως είπες και εσύ, παίζουν με τον ενθουσιασμό. Τους είναι πάρει ο ενθουσιασμός, αλλά εμείς και εγώ έτσι, λόγω ηλικίας, όχι τόσο λόγω παραστάσεων σε εθνικό επίπεδο, αλλά τουλάχιστον λόγω ηλικίας και εμπειρίας, νομίζω ότι πρέπει να ισορροπήσουμε αυτή την κατάσταση, γιατί σήμερα ήταν το Ιράν, αύριο θα είναι ένας δυσκολότερος αντίπαλος και από τα επόμενα παιχνίδια θα είναι τα 2 κρισιμότερα παιχνίδια που θα μας αλλάξουν επίπεδο και θα μας δώσουν την πρόκριση. Οπότε θεωρώ ότι σήμερα ήταν ένα τεστ, αλλά τελειώνει, ξεχνιέται, κρατάμε τα καλά και γινόμαστε όλοι, συσπυρωνόμαστε για να πετύχουμε το μεγάλο στόχο. Ευχαριστούμε, Γιάννη. Να είστε καλά.